Μεγάλο σοκ από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είχαμε χθες για τη Ρωσική Ομοσπονδία, όχι όμως εναντίον της, αλλά υπέρ της, αφού σύμφωνα με τη νέα εκτίμησή του, παρά τον πόλεμο που διεξάγει με την Ουκρανία και τις πρωτόγνωρες και τεράστιες οικονομικές κυρώσεις που τις έχουν επιβάλει οι χώρες της Δύσης, η οικονομία της αντέχει και μάλιστα αναθεωρήθηκε προς τα πάνω η ανάπτυξή της για το έτος 2023. Η νέα έκθεση που ανακοίνωσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο συνέπεσε με την τηλεδιάσκεψη που πραγματοποίησε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν με θέμα τη ρωσική οικονομία και που, όπως γράφουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, κατά τη διάρκεια της υπόθηκε ότι σύμφωνα με τα αποτελέσματα του Απριλίου αναμένεται σημαντική αύξηση του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της Ρωσίας σε πραγματικούς όρους, ενδεχόμενη πτώση του πληθωρισμού στα τέλη Απριλίου κάτω από το 3%, αύξηση των πρόσθετων κεφαλαίων πετρελαίου και φυσικού αερίου στο τέλος του δεύτερου τριμήνου, ενώ επισημάνθηκε το πολύ μικρό ποσοστό της ανεργίας που υπάρχει και που αποτελεί ιστορικό χαμηλό. Вновь хотел бы подчеркнуть, внешние факторы риска для нашей экономики, они никуда не делись, и мы с вами это хорошо понимаем. Расслабляться в этой связи, пускать ситуацию на самотек, полагая, что все само по себе будет хорошо, было бы неправильно. На это мы права не имеем. Είπε ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Επιστρέφοντας όμως στην έκθεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, βλέπουμε ότι πριν από σχεδόν 3 μήνες, όταν και τότε είχαμε ενημερώσει με ειδησιογραφικό βίντεο στις 31 Ιανουαρίου, προέβλεπε αύξηση του ρωσικού ΑΕΠ κατά 0,3% και τώρα, δηλαδή χθες, αναθεώρησε στο 0,7% και προχωρώντας ακόμα ένα βήμα, προβλέπει για το 2024 ανάπτυξη 1,3%. Για ποιες οικονομικές κυρώσεις που πλήττουν τη Ρωσία μας μιλούν λοιπόν οι ηγέτες μας, όταν βλέπουμε αντί για συρρήγνωση ανάπτυξη, ενώ την ίδια ώρα εμείς οι πολίτες της Ελλάδας και της υπόλοιπης Δύσης πληρώνουμε πανάκριβα αυτές τις ανόητες αποφάσεις τους, είτε μέσω των λογαριασμών ενέργειας, είτε μέσω των καυσίμων, είτε ακόμα και μέσω των τροφίμων που προσπαθούν να μας γλυκάνουν την πικρή γεύση της ανοησίας τους με καλάθια προσφορών. Σοκ λοιπόν από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά όχι για τη Ρωσία, για τη Δύση και τους χειρότερους πολιτικούς ηγέτες που έχει αναδείξει τα τελευταία 100 χρόνια.